ελληνικό πολιτισμό να σας καλησπερίσω στην απόψινή μας εκδήλωση, η οποία, όπως και η εκδήλωση πριν από 2 περίπου εβδομάδες, είναι αφιερωμένη στην πόλη, στην Κωνσταντινούπολη. Αυτή τη φορά όμως εστιάζουμε στον ελληνισμό της πόλης και στις προσπάθειες οι οποίες γίνονται για την αναζωογόνηση του ελληνισμού της πόλης. Για το λόγο αυτό έχουμε απόψε μαζί μας έναν εκλεκτό συνάδελφο και φίλο, τον καθηγητή του Εθνικού Μεσοβίου Πολυτεχνείου και ταυτόχρονα πρόεδρο της Οικουμενικής Ομοσπονδίας των Κωνσταντινουπολιτών, τον κύριο Νικόλαο Μπουζούνογλου. Είναι χαρά μας και τιμή μας που τον έχουμε απόψε μαζί μας και θα μας μιλήσει για την πολλαπλή σημασία της αναζωογόνησης του ελληνισμού της Κωνσταντινούπολης. Θα ήθελα στο σημείο αυτό να ευχαριστήσω όσους συνέβαλαν στην πραγματοποίηση αυτής της εκδήλωσης, επίσης το Επιμελητήριο Αχαρίας, και να δώσω το λόγο στον κύριο Ζούνογλου. Να πω όμως και κάτι ακόμα, ότι ο κύριος Ζούνογλου καταβάλει πραγματικά μαζί με την Οικουμενική Ομοσπονδία των Κωνσταντινουπολιτών πολύ μεγάλες προσπάθειες στην κατεύθυνση της αναζωογόνησης του ελληνισμού της πόλης. Για χρόνια τώρα εργάζεται αόκνος από το σκοπό αυτό και έχει τιμηθεί επίσης με το οφείλιο του άρχοντος των γραμμάτων από το Οικουμενικό μας Πατριαρχείο το 2011. Και με αυτά τα λίγα να δώσω το λόγο στον κύριο Ζούνογλου, ο οποίος θα μας αναπτύξει το θέμα. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Σεβαστέ Πατέρα, αξιότιμοι κυρίες και κύριοι, θέλω να ευχαριστήσω για 2 λόγους τον συνάδελφο κύριο Σπύλιο Φασόη. Πρώτον, για την πρόσκληση βέβαια σήμερα, και δεύτερον όμως για την όλη υποστήριξη που δίνει για την υπόθεση που μιλήσαμε. Θα ξεκινήσω από το εξής. Ένα από τα πιο καλά βιβλία που περιγράφει αυτό που θα προσπαθήσουμε εδώ να εξηγήσουμε, μια περίοδο που ξεκινάει 100 χρόνια πριν και η φάση του ολοκαυτώματος τον Σεπτέμβριο του 22, είναι το βιβλίο ενός Σμυρνιού, καταγωγή από το Ταβλουσούν της Κεσαρίας. Είναι συνηθισμένοι πολλές φορές οι Καπαδόκες πηγαίνουν σε μεγάλες πόλεις. Το βιβλίο του Εμμανουήλ Εμμανουηλίδη, ο οποίος ήταν και βουλευτής και στο Ελληνικό Κοινοβούλιο μετά από την Μικρασιατική καταστροφή. Το βιβλίο έχει τίτλο, επανεκδόθηκε από το Σύλλογο το δικό μας και από τον Σύλλογο Διάδοση Οφελήμων Βιβλίων. Το βιβλίο έχει τίτλο «Τα τελευταία έτη της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας». Δεν φτάνει στην καταστροφή, τελειώνει στη συνθήκη των Σευρών του 20. Αλλά κάνει μια επισήμανση, το βιβλίο το έγραψε το 24, βρισκόμενος πλέον στην Αθήνα. Μιλάει ότι ευτυχώς που σώθηκε ένα μέρος του ελληνισμού, χωρίς να αναφέρει ποιο είναι. Προφανώς μετά σκεπτόμενος ήταν η Κωνσταντινούπολη. Ο ελληνισμός της Κωνσταντινούπολης σώθηκε στις διαπραγματεύσεις της Λοζάνης. Η Λοζάνη πότε συμβαίνει? Όταν η τραγωδία της Μικράς Ασίας οδηγείται στην καταστροφή, θα μιλήσουμε αργότερα λίγο γι' αυτό, και αναγκάζεται η Ελλάδα, η επαναστατική κυβέρνηση του Πλαστήρα, ζητάει τη βοήθεια του Βενιζέλου που είναι στην Ευρώπη να αντιπροσωπεύσει την Ελλάδα, την ηττημένη Ελλάδα. Ουσιαστικά είναι μια διαπραγμάτευση μεταξύ του κεμαλικού καθεστώτος, που πλέον έχει εκτοπίσει την αυτοκρατορία, ιδρύεται ένα έθνος κράτος με πρωτεύουσα την Άγκυρα, και οι χώρες οι οποίες συμμετείχαν στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, μεταξύ αυτών και η Ελλάδα. Η Τουρκία είχε φτάσει στις διαπραγματεύσεις με το αίτημα να φύγει και το Πατριαρχείο και οι Έλληνες της Κωνσταντινούπολης. Και το σχέδιο ήταν να κρατηθούν μόνο οι Καπαδόκες. Όταν όμως έθεσε η τουρκική πλευρά να μείνει και η μειονότητα η μουσουλμανική στη Δυτική Θράκη, να φύγουν οι Έλληνες της Κωνσταντινούπολης, κυρίως ο Λορντ Κουρζόν που ήταν ο Υπουργός Εξωτερικών της Αγγλίας, με το σκεπτικό ότι αν έφευγαν και οι Έλληνες της πόλης, πια η οικονομία της χώρας της Τουρκίας που ιδρυόταν θα ήταν αδύνατο να πληρώσει τα χρέη της. Και γι' αυτό το λόγο έμεινε ο ελληνισμός της πόλης
και οι Καπαδόκες εκπατρίστηκαν και αυτοί υπήχθηκαν στην ανταλλαγή. Ο όρος ανταλλαγή είναι μια ψευδεπίγραφη λέξη. Ανταλλαγή, όσο και να είναι βάρβαρη, μια απάνθρωπη πράξη, ανταλλαγή πληθυσμών όπως ονομάστηκε, ουσιαστικά ανταλλαγή έγινε μόνο μεταξύ Καπαδοκίας, των πληθυσμών της Καπαδοκίας, περιχώρων της Κωνσταντινούπολης και από την άλλη πλευρά βέβαια οι μουσουλμανικοί πληθυσμοί που ζούσαν στην Ελλάδα, κυρίως στην Κρήτη, το έντριτο των πληθυσμού ήταν μουσουλμανικό, στη Θεσσαλονίκη, λίγοι στην Ήπειρο και στη Βόρεια Ελλάδα, εκτός της Δυτικής Θράκης. Αλλά πρέπει να πάμε λίγο πιο πριν από αυτή τη συνθήκη της Λοζάνης. Όλα αυτά τα οποία θα περιγράψουμε αργότερα, το τι έγινε μετά από το 1923 στην Κωνσταντινούπολη, είναι η συνέχεια αυτό που ξεκίνησε το 1908. Αν θέλει να περιγράψει κανείς την όλη ιστορία του ελληνισμού των τελευταίων 500-600 ετών, και επειδή προέρχομαι από έναν κλάδο μηχανικού, ξέρετε, η επιστήμη είναι να αναγάγεις αυτό που ανακάλυψαν οι αρχαίοι Έλληνες, ο Θαλής ο Μιλήσιος, η προσπάθεια να αναγάγεις, να βγάζεις το συμπέρασμα του ουσιαστικό. Η ιστορία αυτή μπορεί να περιγραφεί με δύο προτάσεις. Δύο κύριες περιόδους έχουμε σε αυτή την ιστορία των τελευταίων 600 και πλέον ετών. Μέχρι το 1908 το κεντρικό δόγμα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας ήταν ότι το κράτος ουδέποτε θα είναι σε πλήρη ασφάλεια αν δεν εξισλαμιστούν όλοι οι υπηκοοί του. Αλλά υπήρχε μια δεύτερη αρχή, ότι τον πλούτο τον παρήγαγαν οι μη μουσουλμανικοί λαοί. Επομένως υπήρχε μια ισορροπία τρόμου. Εάν εξισλαμιζόταν όλοι, η οικονομία δεν θα υπήρχε. Δεν θα υπήρχε οικονομία να στηρίζει την πολεμική μηχανή. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία είχε μια ιδιομορφία. Ήταν κράτος το οποίο στηριζόταν στην κατάκτηση. Ο όλος μηχανισμός στηριζόταν σε δύο αποστολές. Πρώτον, κατάκτηση των εδαφών και δεύτερον, καταστολή των επαναστάσεων που θα συνέβαιναν μέσα. Όλη η άλλη δομή, η οικονομία στηριζόταν σε αυτό. Μέχρι τα τελευταία χρόνια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας δεν υπήρχαν Υπουργεία Υγείας ή Υπουργεία Μέριμνας κτλ. Αυτά ήταν ανατιθεμένα σε ευαγή ιδρύματα μουσουλμανικά, όπως και τα δικά μας τα ανάλογα των μη μουσουλμάνων που λειτουργήσαν με την αρχή ότι αυτοί οι πληθυσμοί, πλέον οι μη μουσουλμανικοί, εφόσον πληρώνουν τον φόρο αίματος που ήταν το παιδομάζωμα και το δεύτερο ήταν ο φόρος και ο κεφαλικός, υπό την ανοχή αυτή μπορούν να ζουν. Αλλά υπήρχε αυτή η ισορροπία τρόμου. Κατά καιρούς η Πλάστιγκα πήγαινε προς πλήρη εξισλαμισμό, κατά άλλες περιόδους υπήρχε σχετική μια ηρεμία. Η κατάσταση το 1908 με το κίνημα που γίνεται στη Θεσσαλονίκη του Κομιτάτου Ένωσης και Πρόοδου αλλάζει το κρατικό κεντρικό δόγμα του κράτους. Ότι πάση θυσία πρέπει να ιδρυθεί ένα έθνος κράτος στο πρότυπο των άλλων βαλκανικών χωρών που είχαν αρχίσει και δημιουργούνται, και αυτό δεν ανέχεται την ύπαρξη του διαφορετικού. Πρέπει όλοι να δεχθούν ότι είναι Τούρκοι. Για να γίνουν Τούρκοι πρέπει να είναι μουσουλμάνοι. Το Ισλάμ χρησιμοποιήθηκε σαν εργαλείο. Η ηγεσία των Νεοτούρκων προερχόταν από μη Τούρκους. Οι ιδρυτές είναι τουλάχιστον μη Τούρκοι. Ο ένας είναι Κυρκάσιος, ο άλλος είναι Κούρδος, ο άλλος είναι Αλβανός. Εξελίσσεται στην μορφή μυστικών οργανώσεων, διεισδύει την περίοδο του Μακεδονικού αγώνα που λέμε εμείς στο στράτευμα κυρίως στη Θεσσαλονίκη και κάνει το κίνημα το καλοκαίρι του 1928, ουσιαστικά αποδυναμώνοντας τον Σουλτάνο Χαμίντ, ο οποίος για 30 χρόνια διοικούσε απολυταρχικά, επαναφέρει το Σύνταγμα του 1876 που μιλούσε για ισότητα. Αυτό σε όλες τις μη μουσουλμανικές στους πληθυσμούς προκάλεσε μεγάλο ενθουσιασμό. Στην Αθήνα έγιναν διαδηλώσεις υπέρ του κινήματος αυτού του 1908 τον Ιούλιο
Ο μόνος που κατάλαβε ότι έρχεται η καταστροφή όταν ξυπνήσανε τον αείμνηστο τον Πατριάρχη τον Ιωακήμ τον Τρίτο και τον είπανε ήρθε η ελευθερία. Η απάντηση ήταν ότι από φανατικούς τίποτα καλό δεν μπορεί να περιμένει κανείς και θα χρειαστούν μεγάλοι αγώνες για να κρατηθεί ο οίκος αυτός, εννοούσε δηλαδή το γένος των Ρωμιών. Δυστυχώς υπάρχει αντίληψη ότι όλα αυτά τα οποία θα μιλήσουμε έγιναν προέρχονται σε μεγάλο βαθμό από το Ισλάμ. Αυτό δεν είναι αλήθεια. Είναι εντελώς διαφορετική εικόνα. Το Ισλάμ χρησιμοποιήθηκε σαν εργαλείο, το λέω ξανά. Η ηγεσία των Νεοτούρκων, όπως ονομάστηκαν με άλλη ονομασία τους, η Ένωσης και Πρόδου, προερχόταν από, περισσότεροι ήταν μη Τούρκοι, μερικοί προερχόταν από την μικρή μειονότητα που υπήρχε στη Θεσσαλονίκη των Ντονμέδων. Αυτή ήταν μια περίεργη ιστορία, είχαν μια προέλευση εβραϊκή, αλλά χρησιμοποιούσαν στην επιφάνεια να φαίνονται ότι είναι Τούρκοι σαν μέσο πρόσβασης και διείσδυσης στην εξουσία. Η ηγεσία, οι περισσότεροι είναι από αυτή, κυρίως η θεωρητική. Ο Ναζέμ, ο Μπετρετίν Σακίρ, επίσης ο Ζιά Γκιοκάλ που είναι ο θεωρητικός τους από τον Διάρμπακρ ήταν Κούρδος. Δηλαδή μιλάμε στην προσπάθεια δημιουργίας ένας καινούριου συνθετικού έθνους. Το κύριο όμως σημείο ήταν το εξής: η απόφαση ίδρυσης ενός κράτους έθνους. Στην αρχή ήταν ο σκοπός σε Μακεδονία. Κανείς δεν μιλούσε για την Μικρά Ασία. Μικρά Ασία ήταν για αυτούς, αυτοί ζούσαν στο ευρωπαϊκό τμήμα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Δεν είχαν ιδέα τι συμβαίνει στην Μικρά Ασία, στην γενικότερη Ανατολή. Και ο πρώτος σκοπός ήταν στη Μακεδονία να ιδρυθεί ένα έθνος κράτος στηριζόμενο πάνω στην ιδέα του τουρκισμού. Αυτό αποτυγχάνει. Ουσιαστικά τι γίνεται? Οι μεταρρυθμίσεις οι οποίες υποσχέθηκε το κίνημα του 1908 δεν εφαρμόστηκαν σε κανένα βαθμό. Και το 1912 επέρχεται ο Βαλκανικός πόλεμος, όπου το Οθωμανικό κράτος ιτείται και εγκαταλείπει ουσιαστικά όλα τα ευρωπαϊκά εδάφη. Είναι πολύ σημαντικό, από τα αρχεία προκύπτει αυτά τα οποία σιγά σιγά βγαίνουν στην επιφάνεια. Η πολιτική η βασική ήταν η εξής: ότι θα πρέπει στην Μικρά Ασία, γενικότερα στην Ανατολή είναι πιο σωστός όρος, ο όρος Μικρά Ασία είναι λανθασμένος, προέρχεται από τους Ρωμαίους, θα πρέπει με διάφορες μεθόδους οι μη μουσουλμανικοί πληθυσμοί τοπικά να έχουν πυκνότητα κάτω από 5%. Αυτός ήταν ο τελικός σκοπός. Και οι μη τουρκικοί μουσουλμανικοί πληθυσμοί να είναι 10% ώστε να εκτουρκιστούν. Αυτό το σχέδιο τίθεται ακριβώς τις μέρες αυτές πριν 100 χρόνια, ξεκινώντας από την Ανατολική Θράκη. Η Ανατολική Θράκη είναι το τμήμα που ανήκει σήμερα στην Τουρκία. Είχε πολύ πυκνό ελληνικό πληθυσμό μαζί με την Κωνσταντινούπολη. Ο ελληνικός πληθυσμός μετά από τους Βαλκανικούς πολέμους που έμεινε κάτω από Οθωμανική κυριαρχία προσέγγιζε τα 2,7 εκατομμύρια. Αλλά περισσότερο το εργατικό δυναμικό ήταν 60% ελληνικό και το κεφάλαιο περίπου 60%. Ακολουθούσαν οι Αρμένοι με 20 με 30% αντίστοιχα, οι Εβραίοι με ένα 10-15% και η συμμετοχή του μουσουλμανικού τουρκικού, αν θέλετε, στοιχείου ήταν το υπόλοιπο που ήταν πολύ μικρό. Αυτό ήταν το κύριο ζήτημα που έμπαινε αυτός ο όρος, να μειωθεί στο 5% οι μη μουσουλμάνοι και οι υπόλοιποι οι οποίοι πρέπει βαθμιδών να ξεχάσουν και αυτή την παράδοσή τους, όπως είναι η περίπτωση των Κούρδων ή και άλλων πληθυσμών, Κυρκάσοι, Λαζί. Λαζί είναι οι εξισλαμισμένοι Γεωργιανοί. Βόσνοι, Αλβανοί που υπήρχαν μεγάλοι πληθυσμοί και ακόμα υπάρχουν, αυτοί βαθμιδών μέσα σε μια 20ετία να εκτουρκιστούν. Αυτό ήταν το βασικό σχέδιο της Ένωσης και Πρόδου. Είναι περίεργο ότι υπάρχει μια επιρροή από τη Δύση του θετικισμού. Το τελικό αποτέλεσμα μετράει.
πρέπει να επιτύχω αυτό το 5 με το 10% και με αυτό κινείται. Ένα άλλο μεγάλο ιδεολογικό εργαλείο το οποίο χρησιμοποιήθηκε και από τους νεότουρκους αλλά και της δεύτερης γενιάς νεότουρκους που διοικούν τη χώρα από το 1923 μέχρι το 2003, μέχρι πρόσφατα δηλαδή, το κεμαλικό καθεστώς, είναι η συνέχεια αυτής της πολιτικής, είναι το ιδεολογικό στήριγμα ότι αυτό το κίνημα έχει αντιεμπεριαλιστικό χαρακτήρα, ότι είναι εναντίον της Δύσης. Αυτό είναι βέβαια τελείως ψέμα, διότι η Οθωμανική Αυτοκρατορία εισήρθε στον πόλεμο, καταστράφει όλη η χώρα με την έννοια την εξής, ότι με ένα μυστικό διάταγμα που υπεγράφει από έναν από την Τριανδρία που διοικούσε τη δικτατορία, δέχθηκε η Οθωμανική Αυτοκρατορία να μπει στο πλευρό της Γερμανίας. Η Γερμανία ουσιαστικά έλεγχε τα πάντα μέσα στη χώρα από πλευράς διοίκησης και στρατιωτικής δύναμης και έτσι οδηγήθηκε σε διάλυση το κράτος. Αυτό τελείως αποσιωπάται ακόμα και σήμερα και παρουσιάζεται ότι το όλο κίνημα αυτό των Νεοτούρκων και το ακόλουθο μετά από το 1923 είχε και αντιπεριαλιστικό χαρακτήρα. Δυστυχώς αυτό είχε επηρεάσει και την ελληνική πολιτική ζωή. Και η ελληνική αριστερά είχε κάνει αυτό το λάθος, το κεμαλικό κίνημα το παρουσιάζει σαν δήθεν προοδευτικό, αλλά όχι μόνο, και ακόμα και σήμερα ακούς διανοούμενους που μιλούν για ένα νεοτεριστικό κίνημα, για ένα κίνημα αναμορφωτικό κτλ. Η αλήθεια είναι η εξής: η μόνη περίοδος που στην Οθωμανική Αυτοκρατορία έγιναν ουσιαστικές μεταρρυθμίσεις στην κατεύθυνση κράτους νόμου, κράτους δικαίου ή στοιχειώδης τουλάχιστον σεβασμού δικαιωμάτων του ανθρώπου είναι μια 20ετία, από το 1856 μέχρι το 1876, 20 χρόνια. Εκείνη την περίοδο διαπιστώνει κανείς πραγματικά δομές που δημιουργούνται για να εξελιχθεί μια κράτος νόμου. Και όταν λέμε κράτος νόμου σημαίνει το εξής, ότι υπάρχει γραπτός νόμος και τον σέβονται όλοι. Υπάρχει μια 30ετία από το 1876 μέχρι το 1908 που σας είπα είναι μια απολυταρχική κατάσταση, αλλά δεν φτάνει ποτέ στον αφανισμό, στον ολοκληρωτικό αφανισμό, και το 1908 αρχίζει η επιχείρηση αυτή εξόντωσης των μη μουσουλμανικών στοιχείων. Όπως είπα, ξεκινάει πριν ακριβώς 100 χρόνια η επιχείρηση από την Ανατολική Θράκη. Τι γίνεται? Άτακτες ομάδες ή μετεμφιεσμένοι στρατιώτες επιτίθενται στα ελληνικά χωριά, αναγκάζουν τους πληθυσμούς σε πορείες προς τη θάλασσα ώστε να φύγουν πρόσφυγες στην Ελλάδα. Είναι ακριβώς μετά από τον Βαλκανικό πόλεμο. Επεκτείνεται αυτή η επιχείρηση στη Δυτική Μικρασία όλη τη διάρκεια του 1914. Σημειωτέται ότι η Οθωμανική Αυτοκρατορία δεν ήταν σε πόλεμο ούτε με την Ελλάδα ούτε με κανένα άλλο κράτος. Όλα αυτά γίνονται εν καιρό ειρήνης. Το αποτέλεσμα είναι ότι προς το τέλος του 1914, αυτός είναι ο ονομαζόμενος πολλές φορές από τους Μικρασιάτες ο πρώτος διωγμός. 650.000 πρόσφυγες και με πολύ μεγάλο αριθμό θυμάτων. Το ενδιαφέρον βέβαια είναι το εξής, ότι στις μεγάλες πόλεις δεν γίνεται, γιατί υπάρχουν οι πρεσβείες, τα προξενία κτλ. Που παρατηρούν τα πράγματα. Η οργάνωση αυτής της επιχείρησης, η οποία είναι πραγματικά έχει μαθηματικό χαρακτήρα, γίνεται από μια μυστική υπηρεσία, την ονομαζόμενη Ειδική Υπηρεσία Τεσκυλάτου Μαχσουσά, της οποίας στην περιοχή της Σμύρνης ηγέτης ήταν ο Τζελάλ Μπαϊάρ, ο μετέπειτα πρόεδρος της Ρεπουμπλικανικής Τουρκίας που ήρθε και στην Ελλάδα τη δεκαετία του 50. Όταν διαπιστώνεται όμως ότι αυτοί οι πρόσφυγες κατατάσσονται στον ελληνικό στρατό εθελοντικά και αρχίζει ο πόλεμος τον Νοέμβριο του 2014 με ένα πραξικόπημα, όπως σας είπαμε, ένα μυστικό διάταγμα που υπογράφηκε από ένα άτομο της Τριανδρίας, μπήκε η χώρα σε πόλεμο. Ούτε ο Σουλτάνος ήξερε, ούτε η Βουλή, τίποτα, κανείς δεν το ήξερε. Και έγινε και μια επιχείρηση μάλιστα επιχείρηση που θα την έλεγε κανείς προβοκάτσια. 2 γερμανικά πλοία είχαν εισέρθει από το Γιβραλτάρ, το Μπρέσλαου και το Γκιόμπεν, θωρηκτά εκείνης της εποχής. Ο αγγλικός στόλος τους κυνηγούσε. Αυτά μένουν έξω από την Νάξο, από την Ηρακλειά, χωρίς κάρβουνο, με εντολή του Βενιζέλου
ένα από τα μυστήρια είναι αυτό, καρβουνίζονται και εξανθρακίζονται και μπαίνουν στα στενά. Μπαίνουν στα στενά και σηκώνουν τουρκικές σημαίες, οι ναύτες, οι Γερμανοί φορούν φέσια και μετά βγαίνουν από το Βόσπορο στη Μαύρη Θάλασσα και αρχίζουν και βομβαρδίζουν ρωσικά λιμάνια και μπαίνει η αυτοκρατορία στον πόλεμο. Όταν διαπιστώνεται ότι οι πρόσφυγες οι Έλληνες ερχόμενοι στην Ελλάδα κατατάσσονται σε ένοπλες δυνάμεις, τις ελληνικές, αλλάζει το σχέδιο και αυτή τη φορά σε όλα τα παράλια που είναι από τον Πόντο μέχρι και απέναντι προς την Κιλικία, οι ελληνικοί πληθυσμοί, κυρίως οι αγροτικοί πληθυσμοί, οδηγούνται προς το εσωτερικό της χώρας και οι νέοι που με την επιστράτευση θα πρέπει να επιστρατευτούν, διότι είναι υπήκοοι της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, αντί στρατιώτες οδηγούνται σε τάγματα εργασίας, τα οποία ήταν μηχανές θανάτου. Όλη η διάρκεια μέχρι το 1918 είναι αυτή. Στον Πόντο ξεκινάει τον Απρίλιο του 1916 ο εκτοπισμός των πληθυσμών στο Δυτικό Πόντο, διότι ο Ανατολικός Πόντος είναι υπορωσική κατοχή. Πρέπει να πούμε ότι πριν από αυτές τις επιθέσεις της καταστροφής των πληθυσμών έχει προηγηθεί ένα οικονομικό μποϊκότ οργανωμένο από την Ένωση και Πρόοδου, οικονομικού αποκλεισμού των Ελλήνων για την οικονομική καταστροφή τους, το οποίο εφαρμόστηκε σε όλη τη χώρα. Έχουμε την ίδια περίοδο, 24 Απριλίου, μια μαζική σύλληψη μετά από προδοσία ενός Αρμένη, όλο τον κατάλογο της ηγεσίας του αρμενικού έθνους, συλλαμβάνονται αυτοί, οδηγούνται σε εξορία και αρχίζει από τον Μάιο ο μαζικός εκτοπισμός όλων των αρμενικών πληθυσμών. Εκείνο το οποίο πρέπει να κατανοήσουμε ότι αυτά γίνονται με κρατική οργάνωση. Γι' αυτόν τον λόγο εκδίδεται ένας νόμος το 27 Μαΐου με τις ημερομηνίες που χρησιμοποιούμε εμείς για αναγκαστικό εκτοπισμό πληθυσμών λόγω πολεμικών αναγκών. Αυτό επικαλείται και σήμερα η Τουρκία, ότι για πολεμικές ανάγκες έγιναν αυτοί οι εκτοπισμοί. Και στις ελληνικές περιπτώσεις εφαρμόστηκαν στα νησιά του Μαρμαρά, στα παράλια του Μαρμαρά και στα παράλια του Αιγαίου, ότι αυτοί οι πληθυσμοί δεν είναι πιστοί όταν θα εισβάλλει ο εχθρός και όταν γίνεται η εισβολή στα Δαρδανέλια των συμμαχικών δυνάμεων που αποτυχάνει, ότι συνεργάζονται με τον εχθρό. Το πιο σοβαρό ζήτημα που προκύπτει είναι αυτοί οι εκτοπισμένοι πληθυσμοί τι γίνεται με τις περιουσίες τους. Και εκδίδεται ένα διάταγμα τον Σεπτέμβριο των εγκατελειμμένων περιουσιών, που ουσιαστικά τι γίνεται, και στους Αρμένιους και στους Έλληνες εφαρμόστηκε αυτό. Η περιουσία τίθεται υπό την εποπτεία μιας επιτροπής. Αυτή η επιτροπή μοιράζει την περιουσία σε όποιον θέλει. Όποιος υποτίθεται είχε οφειλεί ο εκτοπισμένος, ερχόταν και έπαιρνε την περιουσία του. Έτσι τεράστιες ποσότητες περιουσιών έχουν περιέλθει από μία πλευρά στην άλλη πλευρά, και αυτό είναι το μείζον ζήτημα σήμερα που ανακύπτει. Βέβαια, δυστυχώς στην περίπτωση της ελληνικές περιουσιών υπάρχει μπροστά μας η συνθήκη της Λοζάνης και μετά η επέσχυντη συνθήκη του 1930 Βενιζέλου Κεμάλ. Εγώ δεν ανήκω σε κανένα κόμμα, να το ξέρετε. Θα πω τις αλήθειες όπως πρέπει, όπου ουσιαστικά την προσφυγική περιουσία την απεμπόλησε. Θα μιλήσουμε γι' αυτό αργότερα. Επομένως αυτά δεν γίνονται με τυχαίες, ξέρετε, αυθόρμητες, όπως λένε, κινήσεις, ατάκτων ομάδων κτλ. Είναι κρατικά οργανωμένο και καλύπτονται και με νόμους. Μάλιστα όταν βγαίνανε αυτοί οι νόμοι, ο μόνος που κατάφερε και μιλούσε στη Βουλή εναντιονόταν ο Εμμανουηλίδης. Η Γερμανία, Αυστρία, που είναι σύμμαχος και της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, χάρη κυρίως στη μάχη του Σκρά που έχει παίξει καταλυτικό ρόλο ο ελληνικός στρατός, ιτήθηκε, αναγκάζεται το Οθωμανικό κράτος να συνθηκολογήσει το Μούδρο, την ανακοχή του Μούδρου, και δημιουργείται μια κατάσταση η οποία είναι ενδιάμεση, όπου σε αντίθεση με αυτό που έγινε στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο με τη Γερμανία, όπου οι συμμαχικές δυνάμεις κατέκτησαν όλη τη χώρα, στην Οθωμανική Αυτοκρατορία δεν έγινε αυτό. Οι ξένες δυνάμεις εισήλθαν σε μερικά σημεία, αλλά η υπόλοιπη χώρα ουσιαστικά ελεγχόταν πάλι από το διάδοχο του Κομιτάτου.
Το κομιτάτο, η ηγεσία του κομιτάτου, η Τριανδία, ο Εμβέρο, Ταλάτ και ο Τζεμάλ διέφυγαν με γερμανικό πλοίο μέσω της Μπολσεβικικής Ρωσίας στην Γερμανία. Το ενδιαφέρον είναι, και αυτό είναι λίγο γνωστό ακόμα και στην Τουρκία, ότι την περίοδο αυτή δημιουργείται ένα στρατοδικείο που τους καταδικάζει για τους εκτοπισμούς των πληθυσμών. Και μερικοί εκτελέστηκαν. Αυτούς αργότερα το κεμαλικό καθεστώς τους ανακήρυξε ήρωες. Έχουμε λοιπόν αυτήν την περίοδο από τον τέλη του 18 μέχρι το Μάιο του 19, που είναι η απόβαση του ελληνικού στρατού στη Σμύρνη, μια κατάσταση αβεβαιότητας και στον Πόντο και στις άλλες περιοχές, όπου η βία συνεχίζεται. Παρά το ότι έχει συνθηκολογήσει και έχει αλλάξει υποτίθεται το καθεστώς, αλλά το καθεστώς μένει άθικτο. Ουσιαστικά, παρόλο που η ηγεσία έχει φύγει, έχει μπει η δεύτερη γενιά της ηγεσίας. Και μετά έχουμε βέβαια από το Μάιο του 19 μέχρι το Σεπτέμβριο του 22 τον Ελληνοτουρκικό πόλεμο, την Μικρασιατική εκστρατεία που αποκαλείται. Εκείνο το οποίο είναι γεγονός, ότι όπου δεν ήλεγχε ο ελληνικός στρατός γίνονται εκτοπισμοί πάλι μαζικοί, κυρίως στον Πόντο. Στον Πόντο είναι μαζικότατη, είναι δηλαδή συγκρίσιμο αυτό που έγινε με τους Αρμενίους σε τέτοιο μέγεθος. Εκείνο όμως το οποίο θέλω να τονίσω, ότι στην Ελλάδα δυστυχώς ένα από τα πολλά λάθη που κάνουμε είναι διαχωρίζουμε αυτό που έγινε στον Πόντο με την υπόλοιπη Ανατολή, με τη Δυτική Μικρασία, με την υπόλοιπες περιοχές. Και αυτό δημιουργεί μεγάλη σύγχυση στο εξωτερικό, ότι πολλοί θεωρούν τους Ποντίους, επειδή ακούνε, ότι είναι ένα διαφορετικό έθνος. Αυτή η σύγχυση είναι σοβαρή. Και οφείλεται βέβαια σε άλλες αιτίες, ότι αντί να προσεγγίσουμε το θέμα από την ανθρωπιστική πλευρά, κοιτάζουμε να το εκμεταλλευτούμε για άλλους σκοπούς. Και αυτό οδηγεί σε νέες ήττες και υποχωρήσεις στο ζήτημα το ανθρωπιστικό. Το ολοκαύτωμα της Σμύρνης είναι από τις μεγαλύτερες τραγωδίες που έχει ζήσει όλη η ανθρωπότητα. Έχουμε θύματα μέσα σε μία εβδομάδα περίπου 100.000. Ποτέ δεν έχει συμβεί τέτοιου μεγέθους ανθρώπινη τραγωδία. Δεν έχουμε καιρό να μπούμε τις λεπτομέρειες, αλλά πρέπει να πούμε το εξής, ότι η καταστροφή, το ολοκαύτωμα ήταν προσχεδιασμένο από το 1914 ακόμα. Υπάρχει μια συνάντηση του Χρυσοστόμου Σμύρνης με τον νομάρχη, τον Ραχμί Μπέι, ο οποίος και αυτός ήταν στέλεχος των Νεοτούρκων από τη Θεσσαλονίκη, καταγόμενος, όπου ο Ραχμί του λέει ότι, ξέρετε, εάν τολμήσετε να κάνετε οποιαδήποτε κίνηση για να βοηθήσετε τις συμμαχικές δυνάμεις, έχουμε σχέδιο να πυρπολίσουμε όλη τη Σμύρνη. Το ομολογεί. Και υπάρχει και μια δεύτερη αναφορά, ακόμα δεν είναι ο πόλεμος, αυτό γίνεται αρχές Αυγούστου του 2014, από έναν αντισυνταγματάρχη Γάλλο, που πραγματικά ο Ραχμί Μπέι του ομολογεί και εκείνο, μην τολμήσετε στο μέλλον να κάνετε οτιδήποτε, εμείς θα πυρπολίσουμε όλη την πόλη. Η συνθήκη των Σευρών που υπογράφτηκε και έμεινε μόνο στα χαρτιά, ουσιαστικά κανένα άλλο κράτος πριν της Ελλάδος δεν το αναγνώρισε. Η συνθήκη των Σευρών προέβλεπε η Ανατολική Θράκη ανήκε πλέον στην ελληνική κυριαρχία σύμφωνα με τη συνθήκη των Σευρών. Ο νομός της Σμύρνης θα γινόταν ένα δημοψήφισμα σε 10 χρόνια σε ποια κυριαρχία θα περιερχόταν. Ουσιαστικά η κεμαλική Τουρκία δεν το αναγνώρισε και συνεχίστηκε ο πόλεμος με αυτό το τραγικό τέλος που σας είπαμε. Η συνθήκη της Λοζάνης ουσιαστικά ήρθε να αντικαταστήσει τη συνθήκη των Σευρών. Δεν θα τα διαβάσουμε αυτά, απλώς να τονίσουμε το εξής: στη συνθήκη της Λοζάνης, η οποία είναι ενισχύ ακόμα και έχει μεγάλη σημασία, διότι είναι ιδρυτική πράξη της σύγχρονης Τουρκίας. Σε αυτό στηρίζεται η Τουρκία, όλο το σύστημά της. Έχει ένα κεφάλαιο, το δεύτερο κεφάλαιο, περί προστασίας μη μουσουλμανικών πληθυσμών. Αν διαβάσετε αυτά τα άρθρα, εντυπωσιάζεστε το τι προνοϊκότητα υπήρχε για την προστασία των μειονοτήτων αυτών. Επίσημες αναγνωρισμένες μειονότητες ήταν 3, η ελληνική που είχε μείνει στην Κωνσταντινούπολη και στην Ήμβρο και στην Τένεδο. Η Ήμβρος, η Τένεδος ήταν μια άλλη περίπτωση, η οποία ήταν ελληνικό έδαφος,
αναγκάστηκε η Ελλάδα να το παραχωρήσει πίσω στην Τουρκία τα δύο νησιά με το αίτιο της ασφάλειας των στενών. Για αυτούς τους δύο πληθυσμούς ελληνικούς μιλάμε. Από τα 2,7 εκατομμύρια, ο αριθμός των Ελλήνων που έμειναν μετά από τη συνθήκη της Λοζάνης ήταν κάπου 125.000 όλοι μαζί. Αν διαβάσετε αυτά τα άρθρα, μιλάνε ότι έχουν το δικαίωμα διαχείριση των ευαγωνιδρυμάτων, ότι σε περιοχές όπου η γλώσσα που μιλιέται είναι περισσότερη αυτή, το κράτος είναι υποχρεωμένο να δίδει μεταφραστές. Πραγματικά είναι εντυπωσιακή. Τα μέτρα προστασίας, λέει σε άρθρο, ένα από το ακροτελεύθεο άρθρο, λέει κανένας εσωτερικός νόμος, καμία διοικητική πράξη δεν μπορεί να αντιστρατευτεί αυτές τις αρχές. Αυτά δεν εφαρμόστηκαν ποτέ, μα ποτέ. Και με την ευθύνη όχι μόνο βέβαια του θήτη, αλλά και των άλλων χωρών που είχαν υπογράψει και δέχτηκαν αυτά να γίνουν. Και θα μιλήσουμε για αυτά. Το τονίζω όμως ότι το τι έγινε μετά από το 23 ουσιαστικά είναι συνέχεια αυτό που έγινε από το 1908 μέχρι το 23, το 22. Το άρθρο 14 της Σύμβρου είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ελάχιστοι Έλληνες πολιτικοί το ξέρουν, διπλωμάτες ίσως μερικοί να το ξέρουν. Λέει ότι αυτά τα νησιά θα έχουν αυτοδιοίκηση. Ποτέ δεν εφαρμόστηκε αυτό από την άλλη μέρα. Και πώς δεν εφαρμόστηκε? Αμέσως μετά από τη συνθήκη της Λοζάνης έχουμε τις απολύσεις όλων των Ελλήνων υπαλλήλων από κρατικές και τις μη κρατικές εταιρείες. Είναι το πρώτο μέτρο. Διαγραφή σχεδόν του μισού των δικηγόρων από τους συλλόγους Ελλήνων δικηγόρων. Όλα μιλάμε αυτά για την πόλη βέβαια. Ο εξαναγκασμός σε οικειοθελή παρέτηση του εσωτερικού αστικού δικαίου. Στην Ελλάδα, ξέρετε, η μουσουλμανική μειονότητα έχει το δικαίωμα στο εσωτερικό της δίκαιο, ακόμα και σήμερα, εφαρμόζει τον θρησκευτικό νόμο. Προχθές είχε πάει ο ημάμις της Κομοτηνής, μίλησε στον ΟΗΕ, αραβικά, και είπε ότι εγώ από 8 χρονών μαθαίνω το Κοράνι, κυκλοφορώ παντού με την στολή μου, έχω το δικαίωμα να κάνω αυτές τις πράξεις. Αυτό αναγκάστηκε να παραιτηθεί και βέβαια κυρίως ο στόχος είναι το Οικουμενικό Πατριαρχείο. Γιατί είναι η κορυφή του γένους. Χρησιμοποιήθηκε εκεί ένας πολιορκητικός μηχανισμός, ο Παπαευθύμ, δεν ξέρω πόσοι το ξέρουν το θέμα. Αυτός ήταν ένας ιερέας στην Καπαδοκία. Στην διάρκεια του ελληνικού-τουρκικού πολέμου πήγε με τον Κεμάλ. Είχε το όνειρο να γίνει πατριάρχης των Καπαδοκών που θα εξαιρόντουσαν από την ανταλλαγή. Όταν το σχέδιο αυτό απορρίπτεται, μάλλον τον κορόιδεψε και αυτόν ο Κεμάλ, όπως κορόιδεψε πολλούς άλλους, έρχεται στην Κωνσταντινούπολη και εξεφόδου προσπαθεί 2 φορές το Πατριαρχείο να το καταλάβει. Την πρώτη φορά ήταν ακόμα η γαλλική αστυνομία το εμπόδισε, τη δεύτερη φορά ήταν ένας νέος τότε, ο Θωμάς ο Χαλκιδόνος, αργότερα, και απέτυχε. Όταν απέτυχε πήγε και κατέλαβε 2 εκκλησίες στη συνοικία Γαλατά. Και από τότε ήταν πάντοτε ο πρώτος επιτιθέμενος κατά του Πατριαρχείου. Το ενδιαφέρον είναι ότι αυτός πέθανε το 1965, αυτοκήρυξε τον εαυτό του τουρκοορθόδοξο πατριάρχη, μετά οι γη του διαδέχτηκαν αυτόν και η εγγονή ήταν στέλεχος της οργάνωσης Εργενεκών και έχει καταδικαστεί σε 3 ισόβια επειδή χρησιμοποιούσαν μάλιστα αυτές τις εκκλησίες για συνεδριάσεις των δολοφονιών πολιτικών προσώπων. Το 1900, μια άλλη ιστορία που είναι λίγο γνωστή στην Ελλάδα είναι η υπόθεση των φυγάδων. Πολύ φοβούμενοι ότι στην Κωνσταντινούπολη θα συμβούν αυτά τα οποία συνέβησαν στη Σμύρνη, με κανονικά διαβατήρια ακόμα του ισχύοντος Οθωμανικού κράτους, ταξίδεψαν και έφυγαν στο εξωτερικό. Είναι 40.000 περίπου αυτοί. Αυτούς τους κηρύξαν ως φυγάδες, κατάσχαν τις περιουσίες τους, παρόλο που υπαγόντουσαν στη συνθήκη της Λοζάνης. Η συνθήκη της Λοζάνης, η συνθήκη ανταλλαγής πληθυσμών, που είναι παράρτημα της ευρύτερης συνθήκης της Λοζάνης, έλεγε οι κάτοικοι της Κωνσταντινούπολης στα σύνορα αυτά που κατοικούσαν πριν το 1918 εξαιρούνται της ανταλλαγής των πληθυσμών.
Αυτούς τους ανθρώπους τους κήρυξαν ως φυγάδες και κατάσχαν τις περιουσίες τους, και είναι πολύ ενδιαφέρον, πάλι ένα από τα βατερλό της ελληνικής διπλωματίας που λέω είναι το εξής, ότι η συνθήκη της ανταλλαγής πληθυσμών λέει εξαιρούνται τις ανταλλαγές οι Έλληνες κάτοικοι Κωνσταντινουπόλεως και οι μουσουλμάνοι κάτοικοι της Δυτικής Θράκης. Θέλουσε θεωρηθεί ως Έλληνες κάτοικοι της Κωνσταντινούπολης πάντες οι Έλληνες, οι εγκατεστημένοι πριν από αυτήν την ημερομηνία, στην περιφέρεια της νομαρχίας Κωνσταντινουπόλεως. Ο πληθυσμός ο ελληνικός είχε υπό δύο καθεστώτα υπηκοτήτων στην Κωνσταντινούπολη υπόκειτο. Ήταν οι Έλληνες υπήκοοι του ελληνικού κράτους, 25.000, και οι άλλοι 100.000 ήταν οι παλιοί της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας που απέκτησαν την υπηκότητα της καινούριας Τουρκίας. Αυτό χρησιμοποιήθηκε αργότερα για να αποτελέσει κέριο πλήγμα κατά του ελληνισμού της πόλης, ενώ η σύμβαση αυτή λέει ξεκάθαρα ότι ανεξάρτητα υπηκότητας αυτοί μένουν σαν μη ανταλλάξιμοι. Και από την άλλη πλευρά βέβαια λέει για την Δυτική Θράκη που είναι η αντίστοιχη μειονότητα. Αυτό το ζήτημα ποιοι είναι, δεν είναι ανταλλάξιμοι, ποιοι είναι ανταλλάξιμοι έμεινε σε εκκρεμότητα πολύ καιρό, και μάλιστα το 1925 έχουμε την τραγική απέλαση Οικουμενικού Πατριάρχη που έγινε πρώτη φορά στην ιστορία. Πέρσι ήρθαν τα οστά, τα λείψανά του στην Κωνσταντινούπολη και λίγο πριν έδειχνε και τους πατριαρχικούς τάφους στο Βαλουκλή, έχει ταφεί εκεί. Το 1930 υπογράφεται αυτή η υποτιθέμενη συνθήκη φιλίας μεταξύ Βενιζέλου και Κεμάλ και συμβαίνει το εξής, είναι η απεμπόληση της προσφυγικής περιουσίας που έχει τρομακτικές συνέπειες μέσα στην Ελλάδα. Η συνθήκη της Λοζάνης έλεγε το εξής, ότι ό,τι άφησαν οι Έλληνες στην Τουρκία θα καταμετρηθεί, ό,τι άφησαν οι μουσουλμάνοι στην Ελλάδα θα καταμετρηθεί, όποιος έχει παραπάνω θα δώσει αποζημίωση στον άλλον. Στην ελληνική πλευρά έγινε αυτό με μεγάλη τυπικότητα. Δημιουργήθηκαν επιτροπές από όλες τις περιοχές, όσοι είχαν επιβιώσει. Καταγραφόταν η περιουσία, ελέγχονταν από τους προύχοντες της περιοχής και μετά πήγαινε στη μεικτή επιτροπή. Η μεικτή επιτροπή πήγαινε επιτόπου στην Τουρκία, έλεγχε τις περιουσίες. Η συντηρητικότερη εκτίμηση είναι ότι οι ελληνικές περιουσίες ήταν δεκαπλάσιες από τις μουσουλμανικές που αφέθηκαν εδώ. Η πιο ίσως αισιόδοξη ήταν και 20 φορές. Το 1930 με αυτήν υποτιθέμενη συνθήκη της φιλίας έγινε το εξής, θεωρήθηκαν οι δύο περιουσίες ίδιες. Αυτό δημιούργησε μια τρομακτική απαγοήτευση στους πρόσφυγες στην Ελλάδα και ένας από τους βασικούς λόγους κατά την άποψή μου του μετέπειτα εμφυλίου πολέμου είναι και αυτή η αιτία. Η πικρία που δημιουργήθηκε στο μεγάλο μέρος του πληθυσμού για αυτήν την αδικία που έγινε. Η συνθήκη της Λοζάνης ξεκάθαρα έλεγε θα γίνει αυτή η αποτίμηση από τις δύο πλευρές. Βλέπετε το ενδιαφέρον είναι το εξής, ένα συμπέρασμα που θα σας δείξω είναι το εξής, ότι ενώ έχουμε αυτό το απόγειο, συζητούν οι δύο χώρες για τη δημιουργία συνομοσπονδίας του Αιγαίου. Οι δύο χώρες να ενωθούν να δημιουργήσουν μια συνομοσπονδία. Το 1932 με έναν νόμο απαγορεύονται 20 επαγγέλματα σε Έλληνες υπηκόους και αναγκάζονται οι μισοί από αυτούς τους 25.000 να εκπατριστούν. Έχουμε την σημαντική μέρος της κατάστασης της κοινοτικής περιουσίας το 1936. Ο βασικός λόγος ήταν ο εξής, ότι στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, όπως και σε άλλες χώρες, δεν υπήρχε η έννοια του νομικού προσώπου. Οι πολλές δωρεές γινόντουσαν σε ονόματα Αγίων, στην Παναγία, στον Άγιο Νικόλαο. Αυτά τα περισσότερα τα ακίνητα δεν αναγνωρίστηκαν, δεν τους έδωσαν τίτλους. Η κατάσταση όμως επιδεινώνεται όταν η Ελλάδα είναι σε τριπλή κατοχή. Το Μάιο του 1941 έχουμε την επιστράπτευση 20 ηλικιών, 45.000 περίπου μειονοτικοί των τριών μειονοτήτων, οδηγούνται πάλι σε τάγματα εργασίας όπως είχε γίνει στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο για 1,5 χρόνο. Το σχέδιο ήταν από ό,τι φαίνεται και ομολογόταν μέσα στην πόλη, εξόντωση. Όταν όμως αρχίζει ο πόλεμος και αλλάζει τροπή, κυρίως το Στάλινγκραντ, αυτοί απολύονται. Η Τουρκία είναι φιλοναζιστική μέχρι εκείνη την εποχή. Και επειδή αποτυχάνει αυτό το σχέδιο, έρχεται ένα άλλο σχέδιο, το οποίο είναι πιο καλά μελετημένο, οικονομικής εξόντωσης. Ένας ειδικός φόρος, γενικός για όλο τον πληθυσμό, με το πρόσχημα ότι πολλοί μαυραγορείτες έχουν πλουτίσει. Η Τουρκία δεν είναι στον πόλεμο, αλλά γύρω-γύρω είναι ο πόλεμος. Υπάρχει μαύρη αγορά, επομένως πρέπει να επιβληθεί κάποιος φόρος. Αν διαβάσετε τον νόμο, είναι γενικός για όλους, αλλά εφαρμόζεται ειδικά στις μειονότητες.
Αυτό πώς αποκαλύφθηκε? Αποκαλύφθηκε βέβαια και από την καθημερινότητα, αλλά αποκαλύφθηκε αυτός ο οποίος εφάρμοσε τον νόμο, είχε τύψει συνειδήσεως και έγραψε ένα βιβλίο το 1952, ο Φάικ Οκτέ, ο αρχηγός της εφορίας της Κωνσταντινούπολης. Και αποκαλύφθηκε πώς γινόταν αυτό. Κωδικοποιόταν με τα ονόματα. Ο κομματάρχης της γειτονιάς έλεγε ο Γιώργος είναι πλούσιος, βάλτε τον τόσο φόρο. Έπρεπε τον φόρο να τον πληρώσει μέσα σε μια εβδομάδα. Δεν μπορούσε να τον πληρώσει, εκποιόταν η περιουσία σου. Αν δεν έφτανε αυτό και δεν εξοφλούσες, πήγαινε σε τάγματα εργασίας να δουλέψεις, και οι περισσότεροι ήταν και οι γέροι πάνω από 65-70 ετών, οι οποίοι βέβαια δεν γύρισαν ή γύρισαν τελείως ασθενείς και πέθαναν σε μερικούς μήνες. Το περίεργο είναι η Τουρκία μετά το 1946, λόγω όλης της κατάστασης που δημιουργείται μεταξύ του Σοβιετικού μπλοκ και της Δύσης, γίνεται μέλος του 1946 και ιδρυτικό μέλος του ΟΗΕ. Και επίσης είναι και ενδιαφέρον ότι είναι μέλος και της Σύμβασης Ρώμης για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου πολύ νωρίς, το 1954. Η Ελλάδα είναι πολύ πιο αργά. Επίσης γίνεται μέλος μαζί με την Ελλάδα ΝΑΤΟ. Αυτό πιστέψανε όλοι πλέον, οι διαφορές μεταξύ των δύο χωρών είναι παρελθόν, αφού ανήκουμε στην ίδια συμμαχία, δεν έχει έννοια να φοβόμαστε. Όμως η αλήθεια είναι πολύ διαφορετική και μάλιστα όπως αποκαλύπτεται πρόσφατα προς τιμήν τους από Τούρκους ιστορικούς, ότι το 1953 μια ομάδα αξιωματικών η οποία μεταβαίνει στην Αμερική και εκπαιδεύεται από πρώην στελέχη της Γκεσταπό, αυτοί είχαν στρατολογηθεί από τη CIA για να εκπαιδεύουν σε ανορθόδοξο πόλεμο, αυτοί που επιστρέφουν, δημιουργείται η ειδική υπηρεσία πολέμου. Στην Ελλάδα αυτό είχε ονομαστεί η κόκκινη προβιά και στην Τουρκία ήταν πολύ πιο έντονο, και αυτοί είναι ουσιαστικά οι οργανωτές της νύχτας Πογκρόμ του 1955, της 6-7 Σεπτεμβρίου. Πολύ σύντομα να πούμε, είναι ένα σχεδιασμένο άριστα επιχείρηση καταστροφής ενός πληθυσμού. Φαίνεται ότι η προετοιμασία γινόταν για ένα χρόνο. Για να ξεκινήσουν τα επεισόδια, οι επιθέσεις σε ελληνικά ιδρύματα, σε ελληνικές κατοικίες, σε ελληνικά καταστήματα, γίνεται η προβοκάτσια της Θεσσαλονίκης. Μια μικρή κροτίδα τοποθετείται στο τουρκικό προξενείο και το σπίτι που ονομάζεται το σπίτι του Κεμάλ. Η είδηση έχει μεταδοθεί στην Κωνσταντινούπολη πριν γίνει η έκρηξη. Κατά καλή τύχη συλλαμβάνεται από τους Έλληνες αστυνομικούς ο πράκτορας, ο οποίος ήταν από τη μειονότητα της Δυτικής Θράκης, και αποκαλύφθηκε το ψέμα, αλλά δεν είχε καμία χρησιμότητα. Τα επεισόδια έχουν τεράστια έκταση, έχουν περιγραφεί κατά καιρούς. Εκείνο το οποίο παρουσιάζει πολύ ενδιαφέρον είναι το εξής. Τα γεγονότα των Σεπτεμβριανών του 1955 έχουν μια τρομακτική ομοιότητα με τη νύχτα των Κρυστάλλων. Η νύχτα των Κρυστάλλων είναι 8-9 Νοεμβρίου 1938 στη Γερμανία. Η ναζιστική το κόμμα οργανώνει ένα γενικό πογκρόμ κατά όλων των εβραϊκών κοινοτήτων, των 500.000 περίπου Εβραίων της Γερμανίας. Πάλι και εκεί προηγείται μια προβοκάτσια. Κάποιος Εβραίος δήθεν επιτίθεται στο Γερμανό επιτετραμένο στο Παρίσι. Εδώ είναι το αντίστοιχο και είναι η οργάνωση πραγματικά τέλεια. 100.000 περίπου επιτιθέμενοι σε τάγματα εφόδου των 50 ατόμων επιτίθενται σε εκκλησίες, σε κημητήρια, σε σπίτια, σε καταστήματα προσημειωμένα από πριν. Έχω κάποιες ελάχιστες φωτογραφίες, θα τις έχετε δει. Το μέγεθος είναι τρομακτικό. Ευτυχώς βρέθηκε ο Δημήτρης Καλούμενος, ένας γενναίος Κωνσταντινουπολίτης. Τις φωτογράφησε αυτά τα οποία συνέβησαν. Μεταφέρθηκαν οι φωτογραφίες στη ράχη του Μακαρίτη τώρα, του δημοσιογράφου του Βήματος, αργότερα ήταν του Γιώργου Καράγιοργα. Κατά καλή τύχη πήγε να τις παραδώσει στο Υπουργείο Εξωτερικών, αλλά ευτυχώς ήταν κλειστό το Υπουργείο και δεν τις παρέδωσε. Θα σας πω γιατί. Και δημοσιεύτηκαν στις ελληνικές εφημερίδες. Οι φωτογραφίες αυτές είναι πάρα πολύ σημαντικές, διότι δείχνει το μέγεθος της καταστροφής. Το πιο σοβαρό είναι το εξής: σε σχέση με τα γεγονότα που σας είπα στη δεκαετία του 10-20, στις μεγάλες πόλεις ποτέ δεν έγιναν τέτοια επεισόδια.
Αυτό δείχνει τη σχέση των εκπαιδευτών που έγινε το 1953, το ότι στη Γερμανία είχαν γίνει στις μεγάλες πόλεις. Δυστυχώς η αντίδραση και από την Ελλάδα και από την διεθνή κοινότητα ήταν ανύπαρκτη. Μάλιστα ο Υπουργός Εξωτερικών, ο Ντάλες της Αμερικής, έστειλε ένα γράμμα λέγοντας ότι τέτοια επεισόδια πρέπει να ξεχνούνται εν ώψη του κοινού κινδύνου του Σοβιετικού, και αυτό ήταν το πνεύμα που επικράτησε δυστυχώς και στην Ελλάδα. Θα σας πω το εξής, ότι ετοιμάστηκε από το Υπουργείο Εξωτερικών αργότερα μια μαύρη βίβλος. Μάλιστα ήταν υπεύθυνος ο αείμνηστος ο Ράλης. Το βιβλίο αυτό μετά πολιτοποιήθηκε για να μην θυγεί η ελληνοτουρκική φιλία. Το περίεργο είναι, το εξής είναι ενδιαφέρον, ότι τα Σεπτεμβριανά δεν οδήγησαν στην κατάρρευση του πληθυσμού. Αφενός μεν οι προσπάθειες του Πατριαρχείου, αφετέρου είχε το χαρακτήρα σοκ, δηλαδή είχε το χαρακτήρα στιγμιαίας κρούσης, άντεξε ο πληθυσμός. Οι αποχωρούντες, οι εγκαταλείψαντες τις εστίες τους είναι σχετικά μικρός. Από τους 100.000 που ήταν ο πληθυσμός, μειώθηκε περίπου στους 90.000. Επομένως έπρεπε κάτι άλλο να εφαρμοστεί, και αυτό εφαρμόστηκε το 1964 με τη δίθεν αφορμή στην Κύπρο των συγκρούσεων μεταξύ των κοινοτήτων, ένα σχέδιο που αποκαλύφθηκε πρόσφατα ότι είχε ετοιμαστεί από το 1957, της απέλασης των Ελλήνων υπηκόων, αυτών των 12.000 που είχαν μείνει από το 1932. Αυτό είχε τρομακτική συνέπεια. Πρέπει να πούμε ότι το 1962 ιδρύεται μια ειδική επιτροπή παρά το Πρωθυπουργικό Γραφείο με σκοπό ειδική επιτροπή μειονοτήτων. Ουσιαστικά είναι μια επιτροπή που έχει υπερεξουσίες από κάθε δικαστική, νομοθετική, διοικητική εξουσία, μπορούσε να αναστέλει. Είχατε κάποιο πρόβλημα ιδιοκτησίας, πήγαινατε στο δικαστήριο, δικαιωνόσασταν, η απόφαση δεν εφαρμοζόταν, διότι η επιτροπή αυτή θεωρούσε ότι είναι αντιεθνική η απόφαση του δικαστηρίου. Αυτή η επιτροπή ουσιαστικά σχεδίασε τις απελάσεις. Παρά το ότι ήταν αυτοί υπαγόντουσαν στη συνθήκη της Λοζάνης, 16 Μαρτίου εξαγγέλει η Τουρκία ότι καταργεί τη συμφωνία του 30, περί δήθεν ότι υπαγόντουσαν αυτοί εκεί. Δεν υπήρξε καμία αντίδραση από ελληνικής πλευράς, από καμία άλλη χώρα, και άρχισαν οι απελάσεις. Είναι η ταινία «Η πολιτική κουζίνα», φαντάζομαι την έχετε δει. Βέβαια η πολιτική κουζίνα είναι πολύ, δείχνει ήπια τα πράγματα, επειδή τα έχω ζήσει, ήταν πολύ πιο δύσκολα τα πράγματα. Την ίδια εποχή εφαρμόζεται ένα σχέδιο διάλυσης, όπως ονομάστηκε, των κοινοτήτων της Ήμβρου και Τενέδου, που ξεκινάει από το κλείσιμο των σχολείων, στη συνέχεια κατάσχεση των 2 παιδιάδων που ανήκε στους Έλληνες στην Ήμβρο, και μετά δημιουργία ανοιχτής φυλακής με βαρυπινίτες οι οποίοι κυκλοφορούσαν στο νησί και δημιουργήσαν ένα τρομακτικό κλίμα ανασφάλειας με δολοφονίες, και ο πληθυσμός από 8.000 που ήταν στην Ήμβρου μέσα σε μερικά χρόνια μειώθηκε σε 1.000 και στη δεκαετία του 2000 είναι περίπου κάπου 300. Εκείνο το οποίο θέλω να τονίσω ιδιαίτερα είναι το εξής. Υπάρχει η απλή θεωρία ότι όλα αυτά συνέβησαν γιατί οι σχέσεις Ελλάδος-Τουρκίας δεν ήταν καλές. Αυτό δεν ισχύει. Δεν ισχύει γιατί είναι πρώτον, τα περισσότερα σκληρά μέτρα συμβαίνουν όταν οι σχέσεις των κρατών είναι πολύ καλές. Και το δεύτερον είναι η σχέση με τις ελληνοτουρκικές διαφορές έγκυται στο εξής. Είναι προσχεδιασμένα, όπως αποκαλύπτεται από έγγραφα, από διαταγές, από μυστικά διατάγματα, και εφαρμόζονται στην κατάλληλη στιγμή. Η κατάλληλη στιγμή, κυρίως για το εσωτερικό της χώρας, να υπάρχει αιτία. Τώρα, όταν βλέπεις το άλλο τον γείτονα σου τον διώχνουν και κατάσχουν όλη την περιουσία του, ακόμα και ο γείτονας θα διαμαρτυρηθεί. Για να μην συμβεί αυτό, πρέπει να δημιουργηθεί ένα κλίμα, ατμόσφαιρα κατάλληλη να επωφεληθεί αυτή τη κατάσταση. Η απελάση του 1964 είναι τα 50 χρόνια. Εμείς, σαν Ομοσπονδία, με τουρκικές οργανώσεις, από την Τουρκία μάλλον οργανώσεις, γιατί δεν είναι οι Τούρκοι, θα οργανωθεί μια μεγάλη έκθεση για να αποκαλυφθεί πραγματικά το μέγεθος αυτών των απελάσεων. Γέροι οι οποίοι χαρακτηρίστηκαν ως κατάσκοποι της Ελλάδος απελάθηκαν με την κατάσχεση της περιουσίας τους. Αυτές είναι φωτογραφίες από το 1964. Η ελληνική αντίδραση ήταν σχεδόν ανύπαρκτη και το αποτέλεσμα ήταν αυτή η γραφική, την οποία όταν τη δείχνουμε σε διεθνείς οργανισμούς
προκαλεί σοκ πραγματικά. Βλέπετε, είναι οι δεκαετίες, οι πενταετίες, υπάρχει αυτή η πτώση τρομακτική το 65 και μετά η συνεχής πτώση που φτάνουμε μέχρι σήμερα. Το βασικό συμπέρασμα αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, ότι οι προσχεδιασμένοι δογμοί κατά της ελληνοορθόδοξης μειονότητας δεν έχουν σχέση με τις ελληνοτουρκικές διαφορές ή το κυπριακό, παρά το ότι προσχεδιασμένα μέτρα τίθενται σε εφαρμογή σε κατάλληλο χρόνο για να υπάρχει δικαιολογία κυρίως προς το εσωτερικό και βέβαια εν μέρει στο εξωτερικό. Όπως σας είπα, απόδειξη. Πολλά τεκμήρια αποδεικνύουν σήμερα τον προσχεδιασμό. Βγαίνουν από τα ίδια έγγραφα. Και τα πλέον σκληρά μέτρα εφαρμόζονται όταν οι ελληνοτουρκικές σχέσεις είναι άριστες. Το 41-42 υπήρχε το Βαλκανικό Σύμφωνο, υποτίθεται όταν δέχτηκε επίθεση η Ελλάδα έπρεπε η Τουρκία να πολεμήσει μαζί, τίποτα από αυτά. Και ανεξάρτητα από τη συστηματική χρήση της περιδίθεν αρχής της αμοιβαιότητας, και αυτό είναι ένα άλλο ζήτημα, η συνθήκη της Λοζάνης λέει το εξής: αυτά είναι τα μέτρα προστασίας κατά των μη μουσουλμάνων και είναι η Ελλάδα υποχρεωμένη τα αντίστοιχα να τα εφαρμόζει για τη μουσουλμανική μειονότητα. Αυτό χρησιμοποιήθηκε από τις τουρκικές κυβερνήσεις ως εξής: με τη μικρότερη αφορμή να εφαρμόζονται σκληρότατα μέτρα. Και ακόμα και τελευταία αυτή με την υπόθεση της θεολογικής σχολής, αυτό επικαλέστηκαν. Μετά, η Τουρκία βέβαια σε αυτό το διάστημα επίσης είναι σημαντικό να αναφερθεί, είναι μια περίοδος που πραγματικά τα δικαιώματα του ανθρώπου, οι στοιχειώδεις ελευθερίες δέχονται ένα κατακριμνισμό, μια πτώση τρομερή. Υπάρχει το κίνημα, το πραξικόπημα του 60. Ένα από τα κείμενα, πολύ σπουδαίο κείμενο, είναι η αναφορά του πρέσβη Χρυσανθόπουλου, που πραγματικά τονίζει αυτό, ότι το πραξικόπημα του 60 υπήρξε καταλυτικό για την καταστροφή της μειονότητας της ελληνικής. Υπάρχει ένα πραξικόπημα το 71 και το 80, και το πιο ενδιαφέρον είναι το εξής, ότι μια από τις πρώτες ανακοινώσεις που γίνονται το 60 με το κίνημα αναφέρουν ότι η σχεδίαση αυτή προέρχεται από την ημέρα που έγιναν τα γεγονότα του 55. Άρα αυτά που συμβαίνουν στη μειονότητα δεν είναι θέμα ελληνοτουρκικών διαφορών, είναι θέμα στοιχειώδους απουσίας, μη σεβασμού δικαιωμάτων του ανθρώπου και ελευθεριών. Παρόμοια γεγονότα έγιναν το 78 στη Μελιτίνη, στο Μάρας, όχι, μια αρμενική πόλη είναι παλιά, και το Τσόρουμ που είναι κοντά στην Άγκυρα το 80. Είναι πάρα πολύ ίδια τα γεγονότα. Άρα ο ίδιος μηχανισμός δρούσε κατά άλλης μιας μειονότητας των Αλεβιτών. Στη Σεβάστια το 1993 παρουσιάζεται αυτό το πάλι ένα γεγονός, ένα ξενοδοχείο που πυρπολείται. Αυτοί που πυρπολήθηκαν μέσα ήταν αυτοί οι οποίοι το 1955 τους κατηγόρησαν ότι δήθεν είχαν οργανώσει τα γεγονότα αριστεροί. Δηλαδή η όλη σύνδεση βλέπετε πως συμβαίνει. Και βέβαια την δεκαετία του 90 η κατάσταση έχει χειροτερέψει πάρα πολύ, κυρίως με την μεγάλη μειονότητα, δεν είναι μειονότητα καν, είναι μεγάλη εθνότητα του κουρδικό, και εκεί πλέον τα πράγματα είναι ανεξέλεγκτα, υπάρχει ένας εσωτερικός πόλεμος, η κορύφωση της οικονομικής κρίσης το 2002. Υπάρχει μια σημαντική αλλαγή από το 2003. Υπάρχει μια χρεοκοπία πλέον του κεμαλικού καθεστώτος, η νίκη του Ισλαμικού κόμματος με μεγάλη διαφορά, η επιλογή της υποψηφιότητας ως χρήση ασπίδας προς ένα πιθανό πραξικόπημα, που έγιναν πολλές απόπειρες, τις οποίες δεν τις μαθαίνουμε βέβαια πολλές, τις περισσότερες, για 6 χρόνια μέσα στη χώρα. Αλλάζει το τοπίο. Έχουμε αυτές τις υποθέσεις που έχουν κάνει μεγάλο κρότο και όλες συνδέονται αυτές οι απόπειρες των πραξικοπημάτων, πάντοτε είχαν στόχο και τις μειονότητες. Να χρησιμοποιηθούν οι μειονότητες, πολλές προβοκάτσιες κατά των μειονοτήτων, για να φανεί το Ισλαμιστικό κόμμα ότι είναι κατά των μειονοτήτων, ώστε να προκληθεί μια ατμόσφαιρα πραξικοπήματος. Πρόσφατα τον Αύγουστο καταδικάστηκαν 250 στελέχη αυτής της οργάνωσης, που είναι περισσότεροι αξιωματικοί. Αυτή είναι πραγματικά μια αλλαγή απίστευτη. Κανείς δεν θα μπορούσε να φανταστεί πριν 5 χρόνια ότι μπορεί να συμβεί κάτι τέτοιο στην Τουρκία. Η πολιτική προς τις μειονότητες της πλειοψηφίας του κυβερνώντος κόμματος επανέρχεται στην πρώτου 1908 αντίληψη, στην υποανοχή ύπαρξη των μειονοτήτων και σε ένα μικρό τμήμα διανοουμένων,
ότι η προϋπόθεση για τη στοιχειώδη εκδημοκρατισμό είναι η αποκατάσταση των μειονοτήτων, πράγμα που απαιτεί την αναγνώριση των μαζικής κλίμακας παραβιάσεων δικαιωμάτων του ανθρώπου που έχουν συμβεί τα 100 χρόνια. Η δεύτερη ομάδα είναι πολύ ισχυρή, αλλά έχει ισχυρή φωνή. Η άλλη ομάδα είναι μεγάλη βέβαια, όπως είπαμε, έχει αυτή την αντίληψη της υποανοχής. Οι εξελίξεις που αφορούν τον ελληνισμό της Κωνσταντινούπολης. Πρέπει να τονίσω το εξής. Η δικιά μας η θέση σαν Ομοσπονδία είναι η εξής. Ότι ο ελληνισμός της Κωνσταντινούπολης δεν είναι μόνο αυτός ο οποίος ζει εκεί, αλλά είναι όλοι εκπατρισμένοι. Εμείς δεν φύγαμε θέλοντας, δεν φύγαμε με τη δικιά μας βούληση ή περιδίθεν ότι η οικονομία της τότε της χώρας δεν είναι καλή. Εμείς εκδιωχθήκαμε, απελαθήκαμε. Επομένως, προς την τουρκική κυβέρνηση που μιλούμε πρόσωπο με πρόσωπο ανοιχτά, και τον ίδιο τον Υπουργό και τον ίδιο τον Πρωθυπουργό, λέμε το εξής: έχετε κάνει αδικίες, οι προκάτοχοί σας, τα δικά σας τα αρχεία τα λένε αυτά πολύ καθαρά, το βλέπετε εσείς, είστε υποχρεωμένοι να αποκαταστήσετε και να επανορθώσετε στο μέγιστο του δυνατού βαθμού. Δεν μπορεί ο χρόνος να γυρίσει πίσω, δεν μπορεί αυτός ο οποίος καταστράφηκε τα Σεπτεμβριανά ή στις απελάσεις υπέστη αυτά. Οι απελάσεις είχαν τρομακτικό συνέπεια κυρίως στο γυναικείο πληθυσμό, το μετατραυματικό στρες, και αυτό είναι ένα από τα ζητήματα που θα προβάλλουμε μέσα στην Τουρκία. Επειδή μερικοί λένε γιατί μιλάτε με τους Τούρκους, εμείς μιλάμε ανοιχτά, μιλάμε με θάρρος και χωρίς φόβο και λέμε αυτό: είστε υποχρεωμένοι να αποκαταστήσετε. Σε μια χώρα η οποία έχει διέλθει τέτοιων τεραστίων προβλημάτων δικαιωμάτων του ανθρώπου, είναι πάρα πολύ δύσκολο να αλλάξει η νοοτροπία από τη μια μέρα στην άλλη, κυρίως στη γραφειοκρατία. Ωστόσο έχουμε βήματα. Για πρώτη φορά καταργήθηκε η Επιτροπή αυτή μειονοτήτων που ήταν ο μηχανισμός σχεδίασης το 2004. Βαθμία έχουν μειωθεί τα περιοριστικά μέτρα. Παραδείγματος χάρη, αν θέλει κάποιος ελληνικής καταγωγής κληρονομικά δικαιώματα, αυτά γίνονται σεβαστά. Επιτρέπονται εκλογές από το 2004. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι η εθνική περιουσία, η ελληνική περιουσία είναι τεράστια ακόμα στην πόλη. Επιτρέπονται εκλογές στα ευαγή ιδρύματα από το 2004 και πολλά ιδρύματα έχουν κάνει και 2 εκλογές, εκτός ενός που έχουμε πρόβλημα. Οργανώθηκε ένα συνέδριο το 2006 για το μέλλον του ελληνισμού της Κωνσταντινούπολης και στην Αθήνα το αντίστοιχο, που οδήγησε στην ίδρυση της Οικουμενικής Ομοσπονδίας Κωνσταντινουπολιτών. Η Ομοσπονδία αυτή είναι η Ομοσπονδία των εκπατρισμένων Ελλήνων της Κωνσταντινούπολης. Και βέβαια σε αυτά έπαιξε πάρα πολύ σημαντικό ρόλο το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Δικαιωμάτων του Ανθρώπου, το Στρασβούργο. Οι αποφάσεις που έχει βγάλει και για το Μεγάλη Σχολή, που ήταν η πρώτη, για το ορφανοτροφείο της Πριγκίπου, τα οποία η Τουρκία τα σεβάστηκε. Κανένας αγώνας δεν είναι χαμένος. Χαμένοι αγώνες είναι μόνο αυτοί που δεν έχουν δοθεί. Και αυτό προσπαθούμε εμείς σαν Ομοσπονδία. Υπερασπιζόμαστε τα δικαία του Οικουμενικού Πατριαρχείου, που αποτελεί την κυβωτό του γένους, και υπάρχει μια κορυφή, ο Πατριάρχης, ο οποίος είναι από τους μεγαλύτερους πατριάρχες των τελευταίων αιώνων, μιλάει με θάρρος, έχει τεράστια ακτινοβολία σε όλο τον κόσμο και είναι το μεγαλύτερο στήριγμά μας. Η σύνδεση της εκπατρισμένης κοινότητας, που όπως λέει και η πρόσκληση είναι το 98% της μειονότητας που έπρεπε να μείνει στην πόλη, συνδέθηκε με την ομογένεια. Απεμπλοκή από την αντίληψη ελληνοτουρκικού ζητήματος και προβολή του ζητήματος ως μείζωνος θέματος δικαιωμάτων του ανθρώπου στη βάση της ανάγκης αποκατάστασης και θεραπείας των αδικιών του παρελθόντος. Υπάρχει ένα ψήφισμα το ΟΗΕ γενικό, το οποίο είναι πραγματικά πάρα πολύ σημαντικό εργαλείο. Πιστεύουμε ότι η ελληνική παιδεία πάλι θα αποτελέσει τον ουσιαστικό παράγοντα για την αναζωογόνηση της Κωνσταντινούπολης και η περισσότερη ενέργεια της Ομοσπονδίας είναι σε αυτήν την κατεύθυνση. Συνεργασία με τις δυνάμεις υπέρ επικράτησης δυνάμεων δημοκρατικών αρχών στην Τουρκία. Αυτή η έκθεση που θα γίνει, αλλά παρόμοιες δραστηριότητες από ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά πιστεύουν ότι αυτά τα οποία συνέβουν στις μειονότητες ήταν καταστροφή για όλη τη χώρα. Ανοιχτή και άμεση τοποθέτηση προς πολιτικές δυνάμεις της απέτησης για αποκατάσταση και επανόρθωση, και βέβαια στα διεθνή φόρα η Ομοσπονδία έχει γίνει μέλος ως ΜΚΟ της ΕΚΟΣΟΚ, που είναι ο μεγαλύτερος οργανισμός των ΗΠΑ, στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, αλλά και μέσα στην Τουρκία, με όλες τα Υπουργεία.
Ένα από τα ζητήματα παραδείγματος που θέτουμε πολύ επιτακτικά για να φανεί ότι υπάρχει πρόθεση καλής βούλησης είναι η επιστροφή των βιβλίων και του αρχείου του Ελληνικού Φιλολογικού Συλλόγου Κωνσταντινουπόλεως. Σήμερα υπάρχει μια είδηση στη Χιουριέτ ότι πουλήθηκαν πάρα πολλά βιβλία από την Εθνική Βιβλιοθήκη και δεν ξέρουμε μεταξύ αυτών των βιβλίων αν βρίσκονται και αυτά. Σήμερα πρέπει να το κοιτάξουμε. Δουλειά γίνεται πάρα πολύ με ιδρύματα, κυρίως σε αρχαιακή δουλειά. Όλο το αρχείο των Εταμπλής από τη Γενέβη. Αυτή τη στιγμή ψηφιοποιείται η καταγραφή όλων των εξαιρουμένων από την ανταλλαγή και συνεργασία με πανεπιστήμια και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Έχουμε και δυσκολίες βέβαια. Ακόμα στην Τουρκία υπάρχει αυτή η αντίληψη του επικρατώντος λαού στην Τουρκία, το υποανοχή είστε εσείς. Το δημογραφικό ζήτημα στην πόλη είναι πάρα πολύ σοβαρό, είδατε τη γραφική. Και δυστυχώς και η ελλαδική αντίληψη ότι οτιδήποτε δεν ελέγχεται από το κομματικό κράτος είναι άχρηστο και πονοκέφαλος. Ακόμα και για μερικούς ως εμπόδιο άσκησης δίθεν σκληρής εθνικής πολιτικής, εκλαμβάνοντας την ύπαρξη της μειονότητας ως εμπόδιο. Αυτή είναι μια σχιζοφρενική παθογένεια. Και για το Κυπριακό ισχύει εν μέρη, ότι να μην έχουμε κανέναν έξω, όλοι να είμαστε μέσα, οπότε δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα. Κυρίες και κύριοι, η ελληνοορθόδοξη κοινότητα της πόλης, μαζί με την Ήμβρου και την Τενέδου, είναι στρατηγική μειονότητα. Έχει ιστορικό βάθος τεράστιο, έχει ιστορική παράδοση μεγάλη και αποτελεί το ζήτημα της δικαίωσης όχι ελληνοτουρκική διαφορά ή ελληνικό ζήτημα μόνο, αλλά αφορά ζήτημα κατά πόσο η ανθρώπινη αξιοπρέπεια είναι ισχυρότερη από την τυφλή βία. Και αυτό ισχύει για όλη την ανθρωπότητα. Δεν υπάρχει άλλη περίπτωση παρόμοια στην ιστορία. Μια κοινότητα η οποία έχει προσφέρει τόσα πολλά, και αυτό δεν λέω μόνο την πόλη, όλη την Ανατολή, τον ελληνισμό της Ανατολής, να έχει αυτή τη μοίρα των τελευταίων 100 χρόνων. Και η παράδοση της Ρομπιοσύνης, που είναι παράδοση του Βυζαντίου, αν απαλλαγεί από τη σκιά της αντίληψης του μικρού κράτους, που ήθιστε οι δικοί μας πολιτικοί πάντοτε επικαλούνται το μικρό κράτος, ότι είναι αδύνατο, διατηρεί τα ερίσματα και τα στηρίγματά της και εφόσον δοθεί ο αγώνας με σύστημα και συνέπεια θα επιτύχει. Το γεγονός του εκπατρισμού της ελληνικής κοινότητας της πόλης σε όλα τα μήκη και πλάτη πρέπει να τα μετατραπεί από διασπορά των δυνάμεων σε παράγοντα ξυπνήματος του ελληνισμού απανταχού. Ο ελληνισμός της Ανατολής δεν τελείωσε στην κοιτίδα του το 1922. Και αυτοί όσοι επισκέπτονται όλα τα μέρη της Μικρασίας το καταλαβαίνουν πάρα πολύ καλά. Δεν έχει τελειώσει. Υπάρχουν πάρα πολλοί αυτοί που μείνανε πίσω. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.